Εγώ αυτό που θα ήθελα να πω είναι ήρθαμε εδώ να ακούσουμε το φίλο μας τον Γιάννη τον Φλεβάρη, που θα είμαι πάρα πολύ σύντομος. Θέλω να σας μεταφέρω ένα μήνυμα από τα νησιά μου, μια εβδομάδα στα νησιά. Πιστέψτε με, ο κόσμος έρχεται κοντά στην Δημοκρατία, είναι δίπλα μας όλοι. Είχαν πραγματικά τρομοκρατήσει οι άνθρωποι του Καμένου, τους δικούς μας ανθρώπους, οι άνθρωποι που έχει τιμήσει η παράταξη, που 30 χρόνια τους είχαμε μπροστά, μάχημους, τους στηρίζαμε. Υπήρχαν κοινοτάρχες και δήμαρχοι εδώ και παλεύαμε. Και εμείς όλοι εδώ τους στηρίζαμε και τους καλύπταμε τόσα χρόνια για ό,τι έχει γίνει και όσα έχουν γίνει. Αυτοί οι άνθρωποι λοιπόν έχουν το θράσος τώρα να μιλάνε μπροστά για τη Νέα Δημοκρατία και να κατηγορούν τη Νέα Δημοκρατία, εμάς δηλαδή όλους και τον Αντώνη Σαμαρά. Αυτό είναι απαράδεκτο. Είναι ανήκουστο. Η τρομοκρατία δεν θα περάσει από αυτούς που είναι ευνοούμενοι και ευνοημένοι από εμάς, από τη Νέα Δημοκρατία, από όλους εσάς. Είναι ντροπή, πιστέψτε με, να βλέπω δικά μας παιδιά να λένε ότι αυτοί οι άνθρωποι αδικηθήκανε. Ποιοι αδικηθήκανε? Ότι διάγραψε η Νέα Δημοκρατία την κυρία Ιατρίδη. Γιατί? Ποια λέμε ότι διάγραψε η κυρία Ιατρίδη τον Νοέμβριο του 2011 δεν ψήφισε την κυβέρνηση Εθνικής Ενότητας, δεν ψήφισε αυτή την κυβέρνηση που ο Αντώνης Σαμαράς είπε ότι τη στηρίζω για 4 λόγους. Στηρίζω την κυβέρνηση Εθνικής Ενότητας με οποιονδήποτε πρωθυπουργό για 4 λόγους. Για να πάρουμε την έκτη δόση, να πληρωθούν οι συντάξεις και το δώρο τα Χριστούγεννα, για να σβηστεί 108 δισεκατομμύρια από τις πλάτες του ελληνικού λαού, το PSI, για να γίνει το PSI, για να πάρουμε την τρίτη, τη νέα δανειακή σύμβαση, το τρίτο, τη νέα δανειακή σύμβαση, τα 130 δις με χαμηλό επιτόκιο, για να βοηθηθεί να αναπτυχθεί η Ελλάδα, να ανοίξει αγορά, και το τέταρτο, να κάνουμε εκλογές. Αυτό δεν ψήφισε η κυρία Ιατρίδη, Μίκα, η συμπατριώτησά μας τον Νοέμβριο? Τι άλλο? Ποια ήταν η διαφορά? Τι έγινε λοιπόν το Φεβρουάριο και εμείς τι διώξαμε από τη μεγάλη παράταξη? Και να ακούω από το περιβάλλον τους να λένε ότι εμείς είμαστε Νέα Δημοκρατία και θα γυρίσουμε πίσω μετά. Δεν τα καταλαβαίνω αυτά. Αυτά είναι απίστευτα, είναι ανήκουστα. Έλεος. Να πιέζουμε τους δημοκράτες και να λέμε τα δικά μας παιδιά. Εδώ είναι τα δικά μας παιδιά. Εσείς εδώ μέσα είστε τα δικά μας παιδιά. Εσείς στην παράταξη, εμείς είμαστε στην Δημοκρατία. Όλοι εδώ και παλεύουμε για το καλύτερο. Παλεύουμε για το αύριο. Και όλη η παρουσία σας εδώ είναι μεγάλη τιμή για εμάς που είστε κοντά μας, που είμαστε όλοι μαζί, και βέβαια πάνω απ' όλα με τα στελέχη της τοπικής επιτροπής, με τον Γιάννη τον Φλεβάρη, τον συναγωνιστή μας. Έναν άνθρωπο που δήλωσε από την πρώτη στιγμή, είμαι στην πρώτη γραμμή με όλους, παλεύω, και σήμερα με σημερινή δήλωση, τη σημερινή ομιλία του, το αποδεικνύει. Εγώ δεν θέλω να πω τίποτα άλλο, απλά θέλω να πω ότι τα μηνύματα είναι πολύ καλά. Πιστέψτε με ότι η Νέα Δημοκρατία προχωράει. Οι κινήσεις μας, οι δηλώσεις του Προέδρου, το Ζάπιο 3 και η καθημερινή επικοινωνία με τον κόσμο κερδίζουμε καθημερινά. Δεν χρειάζεται να πούμε τίποτα για τους ανεξάρτητους Έλληνες, γιατί από μόνοι τους καθημερινά χάνουν. Και κάτι τελευταίο, αυτό που είπε ο Βασίλης ο Ψηλάκης, ειλικρινά, το ΦΠΑ είναι δεδομένο, είναι διαπραγμάτευτο. Το είπε και ο Πρόεδρος την Κυριακή στο Ζάπιο. Δεν τίθεται ποτέ από εμάς τέτοιο θέμα. Είναι δεδομένο ότι ποτέ δεν θα γίνει κάτι σε αυτό, που ακόμα και τώρα μεταφέρουν ανασφάλεια στους 12 νησίους. Είδα σήμερα στην περιοδία της Παλιά Πόλη, το επιτελείο των νησιοτοπιτών σας, να μιλάνε ότι η Νέα Δημοκρατία ψήφισε, η Νέα Δημοκρατία λέει θα ψήφισε τον Ιούνιο έρχονται τα νέα μέτρα. Είναι απίστευτοι. Ακόμα και τώρα κοροϊδεύουν τους ίδιους αυτούς τους. Κοροϊδεύουν τους συντοπίστες μας. Πρέπει εσείς να τους φρενάρετε. Και εδώ με τον Γιάννη τον Φλεβάρη που θα είναι μπροστά μάχημος, στην πρώτη γραμμή, και τα στελέχη της τοπικής οργάνωσης, νομίζω πως θα στείλουμε το μήνυμα από εδώ, από τις Καλυθιές, που λέγαμε ότι θα είναι πρώτη και με μεγάλη διαφορά. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλή δύναμη σε όλους και καλή επιτυχία. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα. Θα ήθελα να συγχαρώ την τοπική οργάνωση της Νέας Δημοκρατίας στο Δημοτικό Διαμέρισμα Καλυθέας. Βλέπετε, με τον Καλλικράτη δεν τα πηγαίνουν και πολύ καλά. Παραμένω στα παραδοσιακά. Και να συγχαρώ μαζί και τον αγαπητό φίλο και συναγωνιστή, τον Γιάννη Φλεβάρη, ο οποίος αποτελεί μια σημαντική ελπίδα για το χώρο αυτό, αποδεικνύοντας ότι είναι ένας άνθρωπος που μπορεί μαζί μας να ακολουθήσει αυτή την πορεία τη μεγάλη της δημοκρατικής παράταξης.
και να τον ευχαριστήσω, διότι δίνει και το δικό του αγώνα σε έναν χώρο που, όπως ξέρουμε, παρουσιάζει κάποιες ιδιορυθμίες τον τελευταίο καιρό. Στέλνουμε όμως μήνυμα και πρέπει να γνωρίζουν ότι η Νέα Δημοκρατία είναι μία. Έστω κι αν κάποιοι διαδίδουν ότι εμείς είμαστε η Νέα Δημοκρατία. Η Νέα Δημοκρατία είναι η Νέα Δημοκρατία όλων εμάς, της μεγάλης πλειοψηφίας του Αντώνη Σαμαρά. Ένα δεύτερο, ορισμένοι θεώρησαν ότι θα μπορούσαν να ξεγελάσουν τον κόσμο. Ότι δήθεν αυτή η παράταξη ήθελε να πουλήσει τα νησιά μας και υπογράφει πράγματα για τα οποία θα βλάψουν αυτόν τον τόπο, προσβάλλοντας ακόμα και την δική τους διαδρομή και την ιστορία με αυτόν τον τρόπο και θεωρώντας όλους εμάς ότι τρώμε κουτόχορτο. Η Νέα Δημοκρατία δεν υπέγραψε ποτέ για την εξομοίωση των συντελεστών του ΦΠΑ σε αυτόν τον τόπο και ούτε πρόκειται να το υπογράψει. Αυτό ανέφερε ρητά και στο Ζάπιο ο Αντώνης Σαμαράς. Το επαναλαμβάνουμε όλοι και στέλνουμε το μήνυμα προς κάθε κατεύθυνση ότι η Νέα Δημοκρατία σε αυτό δεν κάνει πίσω. Άλλοι κάνανε πίσω. Άλλοι και άλλες κάνανε πίσω και παρουσίασαν ένα πρόγραμμα το οποίο έφερνε εξομοιωμένους τους συντελεστές με μία μονάδα προς τα κάτω, 15% στα νησιά με την υπόλοιπη χώρα. Και βεβαίως υιοθετούσαν αυτή την άποψη και την υιοθετούσαν και δημόσια. Εδώ φαίνεται ότι δείχνει τον πραγματικό τους εαυτό, για τον οποίο δεν θα ασχοληθώ περισσότερο. Θα είναι στην κρίση όμως του δωδεκανησιακού λαού, ο οποίος επιτέλους πρέπει να προχωρήσει μπροστά. Έζησε την περίοδο της πενταετίας της Νέας Δημοκρατίας, μια περίοδο έργων, πρόοδου και ανάπτυξης, και έζησε στη διετία του Πασόκ την οπισθοχώρηση, την εξαφάνισή της από το διοικητικό χάρτη της Δωδεκανήσου, την εξομοίωσή της με τα υπόλοιπα νησιά και την δημιουργία μιας ψευτοπεριφέρειας αυτής, γιατί δεν μπορεί να λειτουργήσει και ούτω καθεξής. Στέλνουν μήνυμα ενότητας, νίκης, σε εκλογές 6 Μαΐου. Και βεβαίως αυτό θα το διατρανώσουμε δυνατά αύριο στην κεντρική προεκλογική ομιλία που διοργανώνει, εκδήλωση που διοργανώνει η Νέα Δημοκρατία, με ομιλητή τον Αντιπρόεδρο, τον Δημήτρη Αβραμόπουλο. Σας ευχαριστώ από την καρδιά μου. Ευχαριστώ τον Πρόεδρο, τα μέλη της τοπικής, της δημοτικής οργάνωσης, τον Γιώργο, και βεβαίως ευχαριστώ πολύ τον καλό τον συνάδελφο, τον Γιάννη τον Φλεβάρη, που στέκεται πάντα μπροστά στους αγώνες της παράταξης, της ιδεολογίας μας, του κοινωνικού φιλελευθερισμού. Ευχαριστώ πολύ. Πέρα από το μήνυμα που έφερε ο πρόεδρος της Νομαρχιακής Επιτροπής της Νέας Δημοκρατίας Δωδεκανήσου, ο κ. Μιχαήλου, το ελπιδοφόρο μήνυμα ότι η Νέα Δημοκρατία βαδίζει σταθερά και κάθε μέρα συσπυρώνει τους οπαδούς της και χτυπάει την αυτοδυναμία. Μια αυτοδυναμία η οποία θα μας απαλλάξει από εξαρτήσεις και θα λύσει, όπως λέει ο Αντώνης Σαμαράς, τα χέρια μας για να προχωρήσουμε στο δικό μας πρόγραμμα και όχι στο πρόγραμμα του συμβιβασμού και της ανευθυνότητας. Θέλω να πιστεύω ότι η συσπήρωση όλων των οπαδών της Νέας Δημοκρατίας, απανταχού της Ελλάδος και της Δωδεκανήσου, θα φέρει πραγματικά το υποθούμενο αποτέλεσμα και σαν μια ένδειξη τοπικά εδώ είναι ο Γιάννης ο Φλεβάρης, ο οποίος πραγματικά φτάθηκε ακέραιος παρά
την όποια πικρία ένιωσε με τον αποκλεισμό του από το ψηφοδέλτιο, η οποία είναι πρόσκαιρη, γιατί ο Γιάννης ο Φλεβάρης με τη στάση του έχει εγγράψει πολιτική υποθήκη για τις καλλιτιές και θέλω να πιστεύω ότι πραγματικά θα έχει ανταπόκριση αυτή η στάση, γιατί αυτή τη στιγμή δεν θα τον επισκιάσω μακρηγορώντας, είναι ο κύριος ομιλητής της σημερινής εκδήλωσης και πρέπει να στείλει τη δική του μήνυμα, ηχηρό μήνυμα, για να σταματήσουν οι παραφωνίες που παρατηρούνται εδώ στον Δέος Δήμο Καλυθέας από ανθρώπους οι οποίοι τρομοκρατούν. Εμείς οι νεοδημοκράτες στεκόμαστε όρθιοι, δεν τρομοκρατούμεθα και δίνουμε μήνυμα νίκης. Και πραγματικά αυτή η περίοδος και η ιδιαίτερα ευρανή παρουσία σας στην εμφάνιση του κυρίου Αβραμόπουλου εδώ θα τους κάνει κυριολεκτικά, θα τους κάνει να απογοητευτούν, γιατί έρχεται εδώ ο κύριος Καμένος σε μια ίστατη προσπάθεια να κρατήσει όσους του απέμειναν, γιατί καταλαβαίνουν ότι ένα δυναμικό παρόν αύριο στην παρουσία του εκπροσώπου του κόμματος της Νέας Δημοκρατίας στη Ρόδο θα τους κάνει να κοπούν τα πόδια τους. Και αυτό σας δίνω ένα σύνθημα. Τρομοκρατήστε τους τρομοκράτες, συσπηρωθείτε στη Νέα Δημοκρατία και τον Αντώνη Σαμαρά. Η νίκη είναι δική μας.